Πλυντήριο Πίτσος, λευκό, 8κιλο, inverter motor, αθόρυβο, μεγάλη εξοικονόμηση ρεύματος στα 300 ευρώ. Έχει πολύ ωραία προγράμματα, σύντομες πλύσεις, 15 λεπτά, 30 λεπτά, οικονομικά προγράμματα, φοβερό πλυντήριο στα 300 ευρώ. Θα μας βρείτε στην Πάτρα, στην Ευβοίας 17 και Μουσών Γωνία. Το κατάστημά μας είναι το B Ευκαιρία. Πίτσος 8κιλο, inverter στα 300 ευρώ.